Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί έχουμε καινούρια σελήνη που από όσο έχω διαβάσει οι αστρολόγοι όλοι μας υπόσχονται ότι θα είναι μια πολύ όμορφη καινούρια σελήνη, αισιόδοξη και φέρνει και τύχη και δώρα. Με το καλό να ορίσουν, εννοείται έτσι. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούρια εγγραφή στο κανάλι μου, με κάθε like, δεν ξεχνάμε τα like και με κάθε σχόλιο βέβαια. Με πολύ χαρά τα διαβάζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και υπενθυμίζω βεβαίως πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και εάν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι ένα κουτάκι το οποίο ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Σας ανοίγει την περιγραφή. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο και να σας διαβάσω, όπως το συνηθίζω, 2 λόγια από την κυρία Άση Μπίλιου για αυτή την υπέροχη καινούρια σελήνη. Η πρώτη νέα σελήνη της χρονιάς πραγματοποιείται στην 1η μοίρα και 51 λεπτά του υδροχόου στις σήμερα 29 Πρώτου του 25 και είναι πολύ θετική και γενναιόδορη. Αυτό το φεγγάρι σχηματίζει ένα υπέροχο τρίγωνο με τον Δία, τον πλανήτη της επέκτασης και της τύχης και μας καλεί να κοιτάξουμε το μέλλον με αισιοδοξία και πίστη, να ονειρευτούμε τι θέλουμε να πετύχουμε και να θέσουμε τους στόχους μας, ώστε να καταφέρουμε να αλλάξουμε τη ζωή μας προς το καλύτερο. Η νέα σελήνη συμβολίζει πάντα την αρχή ενός κύκλου, τα νέα ξεκινήματα και τις προοδευτικές αλλαγές και η συγκεκριμένη έχει όλα τα φόντα για να μας βοηθήσει να βάλουμε σε εφαρμογή τους νέους στόχους μας, αλλά και να τους προσεγγίσουμε με διαφορετική ματιά. Ο υδροχόος συμβολίζει το επαναστατικό, το μοναδικό, το διαφορετικό και είναι πρωτοπόρος, εφευρετικός και αντισυμβατικός. Επομένως, μπορεί να βρούμε ολοκαίνουργιους τρόπους για να πετύχουμε κάτι που θέλουμε και επιθυμούμε σε προσωπικό ή επαγγελματικό επίπεδο. Μπορεί να είμαστε πιο πρόθυμοι να ρισκάρουμε και να βγούμε από τη ζώνη ασφαλείας μας και να αγκαλιάσουμε την ατομικότητά μας και ό,τι μας κάνει διαφορετικούς. Και επειδή ο υδροχόος αγαπά την ανεξαρτησία, δεν χρειάζεται να περιμένουμε από τους άλλους να μας δώσουν την έγκριση και τη βοήθειά τους, αλλά να το προσπαθήσουμε μόνοι μας ή με τον δικό μας τρόπο. Νέα σελήνη, νέα αρχή. Η νέα σελήνη σηματοδοτεί και την κινέζικη πρωτοχρονιά. Αποχαιρετούμε τη χρονιά του δράκου και μπαίνουμε στη χρονιά του ξύλινου φιδιού, που σύμφωνα με την κινέζικη αστρολογία θεωρείται ένα έτος μεταμορφώσεων, καθώς όπως το φίδι αλλάζει το δέρμα του, έτσι και εμείς θα οδηγηθούμε σε βαθιές αλλαγές. Είναι λοιπόν η αρχή των νέων ξεκινημάτων, έτσι κι αλλιώς. Γι' αυτό και πολλοί πριν ξεκινήσει το σεληνιακό έτος αφιερώνουν χρόνο για να καθαρίσουν το σπίτι τους, να μειώσουν την ακαταστασία, να πετάξουν ό,τι είναι περιττό και να φέρουν φρέσκια, ανανεωμένη ενέργεια στο χώρο τους. Το παρελθόν μένει πίσω και ευνοούνται οι νέες νοοτροπίες, οι εμπνευσμένες ιδέες και οι καινοτόμοι τρόποι σκέψης. Οπότε εκμεταλλευτείτε αυτή τη νέα σελήνη για να κάνετε μια νέα αρχή στη ζωή σας, στο σπίτι σας, στον τρόπο που αντιμετωπίζετε τα πράγματα, με σύμμαχό σας τα χαρακτηριστικά του υδροχόου, δηλαδή με εξυπνάδα, αντικειμενικότητα, πρωτοτυπία, ψυχραιμία, χωρίς συναισθηματικές κορώνες και βέβαια με αντισυμβατικό τρόπο. Και αν σκεφτόσασταν πολύ καιρό ότι κάτι θέλετε να αλλάξετε,
αλλά φοβόσασταν τη γνώμη και την κριτική των άλλων, αυτή η νέα σελήνη θα σας δώσει τη δύναμη να ακούσετε μόνο τη δική σας φωνή και να ικανοποιήσετε τις δικές σας ανάγκες, χωρίς φόβο, αλλά με πολύ τόλμη. Επίσης, η ενέργεια του υδροχόου μας επιτρέπει να εξαλείψουμε τους περιορισμούς που οι ίδιοι έχουμε επιβάλει στον εαυτό μας, να μην γινόμαστε έρμεα των παθών μας και να επαναστατούμε ενάντια στις παραδοσιακές προσεγγίσεις που μπορεί να είναι ξεπερασμένες και να μας κρατούν πίσω. Ακόμη είναι ένα ζώδιο που αγαπά την ομαδική εργασία, τη συναδελφικότητα, τη συλλογικότητα, τον ανθρωπισμό και τη φιλία. Οπότε μπορείτε να εμπλακείτε σε ομάδες που έχετε τους ίδιους στόχους και να κινηθείτε με βάση το κοινό καλό. Εν κατακλείδη, η νέα σελήνη στον υδροχόο αποτελεί την τέλεια ευκαιρία να προσπαθήσουμε να κάνουμε πράξη τις πιο αντισυμβατικές μας ιδέες, εφαρμόζοντας πρακτικά βήματα για την επίτευξή τους. Μπορούμε να πάρουμε ένα μικρό ρίσκο, να πειραματιστούμε και να επεκτείνουμε τους ορίζοντές μας, τον κοινωνικό μας κύκλο, να αναζωογονηθούμε μέσα από διαφορετικές εμπειρίες και να ξεχωρίσουμε. Πάρα πολύ καιρό είχαμε να διαβάσουμε τόσο ωραία πράγματα. Ποιοι επηρεάζονται περισσότερο? Και κλείνουμε με την κυρία Μπίλιο για να περάσουμε στο δικό μας άνοιγμα. Η νέα σελήνη σχηματίζεται στην ένατη μοίρα και 51 λεπτά του υδροχόου και θα επηρεάσει τα σταθερά ζώδια, Ταύρους, Λέοντες, Σκορπιούς και Υδροχόους με γενέθλια στο τέλος του πρώτου, αρχές του δεύτερου δεκαημέρου, ή όσους έχετε οροσκόπο ή πλανήτες σε αυτά τα ζώδια από την 6η μέχρι τη 12η μοίρα. Βέβαια, όπως λέγεται, όλοι επηρεαζόμαστε με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Στον κρυό, ας πούμε, επηρεάζεται ο τομέας της κοινωνικής ζωής, της συλλογικής δουλειάς, των στόχων, των φίλων, των συνεργατών και έχει και καλά νέα και σας φέρνει τύχη, γιατί σχηματίζει ακριβές τρίγωνο με το Δία. Ο Ταύρος στον τομέα της καριέρας, των στόχων, της προβολής, της φήμης και της επιτυχίας φωτίζεται από την αισιόδοξη νέα σελήνη. Πάρα πολύ ωραία. Η δίδυμη, η νέα σελήνη πραγματοποιείται στο φιλικό για εσάς ζώδιο του υδροχόου και σχηματίζει τρίγωνο με το Δία στο ζώδιό σας. Σας γεμίζει αισιοδοξία και δύναμη για να κυνηγήσετε τα όνειρά σας και πολλές ευκαιρίες. Καρκίνος, η νέα σελήνη πραγματοποιείται στις 29 Πρώτου στο ζώδιο του υδροχόου. Θα σας βοηθήσει να κάνετε μια νέα αρχή στον τρόπο που επενδύετε τα χρήματα και τα αισθήματά σας, αλλά και στο πώς θα φροντίσετε τον εαυτό σας και την υγεία σας. Λέων, η νέα σελήνη πραγματοποιείται απέναντί σας στο ζώδιο του υδροχόου και επηρεάζει τις σχέσεις και τις συνεργασίες σας, ειδικά αν είστε γεννημένοι στο τέλος του πρώτου, αρχές του δευτέρου δεκαημέρου του ζωδίου. Νέες γνωριμίες και έρωτες, εύνοίες σε σχέσεις, συνεργασίες, συμφωνίες, συμβόλαια, επανεξέταση όρων και δικαστικές αποφάσεις, αλλά και εκπλήξεις, γιατί κάπου εκεί κάτι παίζει και με τον ουρανό. Παρθένος, η νέα σελήνη λειτουργεί πολύ υποστηρικτικά για εσάς και την καριέρα σας και εγκαινιάζει μια ιδιαίτερα τυχερή περίοδο που εκτείνεται μέχρι την πανσέλινο 12 Δευτέρου, κατά την οποία μπορεί να προκύψουν επαγγελματικές ευκαιρίες αλλά και λύσεις σε θέματα υγείας και φυσικής κατάστασης. Αν ψάχνετε για δουλειά ή αν έχετε μια καλή ιδέα που θέλετε να προτείνετε, το τρίγωνο της νέας σελήνης με τον πλανήτη της τύχης και των ευκαιριών Δία μπορεί να σας ανοίξει τις πόρτες, να απογειώσει τη φήμη και την καριέρα σας και να έχετε μια νέα πρόταση για εργασία ή να έρθει μια επιτυχία σε κάτι που ήδη δουλεύετε, ειδικά αν είστε γεννημένοι στο τέλος του πρώτου, αρχές του δεύτερου δεκαημέρου. Αυτό δεν μου άρεσε, κυρία Μπίλιου. Λοιπόν, γιατί είμαι Παρθένος, της πρώτης μέρας. Λοιπόν, κρατάω όμως όλα αυτά τα πολύ ωραία που είπε.
Ζυγός, η νέα τυχερή σελήνη στον υδροχόο επηρεάζει τον τομέα του έρωτα, των παιδιών, της δημιουργίας, των νέων επιχειρηματικών σχεδίων και του ταλέντο σας και έρχεται με τις καλύτερες προδιαγραφές. Ευνοεί τα νέα ξεκινήματα με θάρρος, τόλμη και πίστη και υπόσχεται καλύτερες μέρες και θετικές εξελίξεις στους παραπάνω τομείς. Σούπερ! Σκορπιός, τα θέματα σπιτιού, οικογένειας, αλλά και τα επαγγελματικά φωτίζει η νέα σελήνη στον υδροχόο και μπορείτε να την αξιοποιήσετε δίνοντας χρόνο σε αυτούς που αγαπάτε, στους γονείς, τα παιδιά και την οικογένειά σας. Ίσως αυτό το φεγγάρι σας κάνει να θέλετε να επιστρέψετε στις ρίζες σας, το σπίτι και την οικογένεια και να περάσετε όμορφες και ζεστές στιγμές με όσους αγαπάτε. Τοξότης, ιδιαίτερα αισιόδοξη και τυχερή η νέα σελήνη στο ζώδιο του υδροχόου, σχηματίζει τρίγωνο με τον κυβερνήτη σας τον Δία και θα σας βοηθήσει να είστε πιο επικοινωνιακοί και να κάνετε ένα νέο ξεκίνημα στις σχέσεις και τις συνεργασίες σας. Αυτό το φεγγάρι θα σας κάνει πιο κοινωνικούς, εξωστρεφείς, θα ξαναβρείτε το σθένος, να επικοινωνήσετε τις ιδέες σας, να διευρύνετε τις προοπτικές σας και τους πνευματικούς σας ορίζοντες. Γενικότερα θα είναι σαν να ξαναβρίσκετε τη φωνή σας και θα έχετε εύνοια σε νέες γνωριμίες, διαπραγματεύσεις, αλλά και να συσφίξετε τις σχέσεις σας με φίλους, συγγενείς και συνεργάτες, αφού θα καταφέρετε να βρείτε λίγο χρόνο και να περάσετε όμορφες στιγμές με όσους αγαπάτε και εκτιμάτε. Νέα ξεκινήματα. Τις επόμενες 2 εβδομάδες ιδανικές για να υπογράψετε συμφωνίες, επισημοποίηση σχέσεων, να οργανώσετε ένα ταξίδι, είτε για δουλειά είτε για διασκέδαση. Να προωθήσετε και να διαφημίσετε τη δουλειά σας και τις ικανότητές σας. Εγώ καιρός, η νέα σελήνη θα τονώσει την αυτοπεποίθησή σας, θα σας βοηθήσει να λάμψετε στον τομέα της καριέρας και θα κάνει μια τονωτική ένεση στο πορτοφόλι σας, ιδιαίτερα στους γεννημένους στο τέλος του πρώτου αρχές δευτέρου δεκαημέρου. Μπορεί να προκύψει μια νέα πηγή εσόδων, αλλά και λύσεις σε θέματα δανείων, χρεών, ακινήτων, κληρονομικών και οικογενειακών. Αυτό το φεγγάρι σας καλεί να σπάσετε τα δεσμά σας με το κατεστημένο και τον παραδοσιακό τρόπο που ακολουθείτε στη διαχείριση των οικονομικών σας και να βρείτε καινοτόμους τρόπους για να αυξήσετε τα κέρδη σας, ίσως εξυγχρονίζοντας τη δουλειά σας μέσω της τεχνολογίας. Υδροχόος, είστε οι πρωταγωνιστές αυτής της ευίωνης και τυχερής σελήνης που πραγματοποιείται στο ζώδιό σας και θα σας δώσει την ευκαιρία να κάνετε νέα ξεκινήματα σε όλους τους τομείς. Η νέα σελήνη που σχηματίζει τρίγωνο με το Δία σας δίνει όχι μόνο όθηση, αλλά και όλα τα φόντα για να ανθίσει η δημιουργικότητά σας, να επεκταθείτε και να αποδείξετε σε όλους την αξία σας. Ιδιαίτερα στους γεννημένους του πρώτου αρχές δευτέρου δεκαημέρου, η επιρροή αυτής της νέας σελήνης θα διαρκέσει σε όλη τη γενέθλια χρονιά σας, δίνοντάς σας τη μοναδική ευκαιρία να αλλάξετε από την εμφάνιση μέχρι ολόκληρη τη ζωή σας. Τώρα θα φυτέψετε τους σπόρους και θα θερήσετε τους καρπούς των προσπάθειών σας μακροπρόθεσμα σε προσωπικό, επαγγελματικό και οικονομικό επίπεδο. Η δημοτικότητά σας θα αυξηθεί, η διαίσθησή σας θα εκτοξευτεί, ο έρωτας θα χτυπήσει την πόρτα σας. Θα έχετε ισχυρούς συμμάχους στον πλευρό σας και με τη βοήθειά τους μπορείτε να βάλετε θεμέλια για το νέο δημιουργικό σχέδιο που μπορεί να είχατε στο μυαλό σας το προηγούμενο διάστημα και τα εμπόδια δεν σας άφηναν να προχωρήσετε. Καταπληκτικά για τους υδροχόους, έτσι. Και πάμε να δούμε και 2 λόγια για τους ιχθύς. Έρχεται λοιπόν η πιο ευίωνη, αισιόδοξη νέα σελήνη των τελευταίων μηνών, η οποία πραγματοποιείται στο ζώδιο του υδροχόου και σχηματίζει τρίγωνο με τον παραδοσιακό σας κυβερνήτη το Δία και θα δώσει όθηση στα σχέδιά σας, αλλά και σε θέματα οικογένειας και σπιτιού, ειδικά αν είστε γεννημένοι στο τέλος του πρώτου αρχές δευτέρου δεκαημέρου. Εσείς μπορεί να δεχτείτε μια επαγγελματική πρόταση που θα συμπεριλαμβάνει και μια αύξηση των εσόδων σας, ενώ μπορεί να σας βοηθήσει να λιάνετε ή να ξεκαθαρίσετε τυχόν προβλήματα που προέκυψαν με άτομα του οικογενειακού σας περιβάλλοντος. Όμως είναι μια νέα σελήνη που θέλει ησυχία και γαλήνη. Δεν θα είστε ιδιαίτερα εξωστρεφείς και θα αποφεύγετε τις πολλές κοινωνικότητες, γιατί
η ανάγκη σας είναι να κοιτάξετε μέσα στην ψυχή σας και να δείτε τι θέλετε από τη ζωή σας, τι σας κάνει ευτυχισμένους, και φυσικά αυτό δεν μπορεί να γίνει όταν έχουμε πολλή κοσμία. Πάρα πολύ ωραία, ήταν όλα τόσο πολύ θετικά, οπότε ναι, ήθελα να τα διαβάσω και τα ζώδια που δεν το συνηθίζω, αλλά με συγχωρείτε, τα ωραία πρέπει να λέγονται. Επίσης με συγχωρείτε, αλλά δεν θα καθίσω να περάσω χρόνους σε κάθε ζώδιο, γιατί πραγματικά δεν έχω το χρόνο να το κάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εννοώ για όσες και για όσους δεν θέλετε να ακούτε την εισαγωγή και θέλετε να δείτε ας πούμε μόνο το δικό σας ζώδιο. Συγγνώμη, αλλά δεν έχω χρόνο καθόλου. Ιδιαιτέρως σήμερα. Υπότης πεντάκτηνο. Τι ωραία απεικόνηση που έχει αυτός ο υπότης. Εδώ είμαστε στο ζώδιο της Παρθένου. Σούπερ. Λοιπόν, έχουμε σταθερότητα, παιδιά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μεγάλη σταθερότητα. Είναι ο πιο σταθερός και πιο αξιόπιστος από όλους τους υπότες. Και οτιδήποτε θέλει το πετυχαίνει. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο, γιατί έχει υπομονή και επιμονή. Πολύ μεγάλες αρετές όταν θέλουμε να πετύχουμε ένα στόχο στη ζωή μας. Το μόνο που ίσως, και σύμφωνα με αυτά που σας διάβασα αναφορικά με τη Νέα Σελήνη, χρειάζεται λίγο διόρθωση, είναι ότι θέλει πάντοτε να είναι μέσα σε ένα πλαίσιο απόλυτης ασφάλειας, σταθερότητας και σιγουριάς. Δεν του αρέσουν οι εκπλήξεις, θέλει εκεί αυτά που ξέρει, αυτά να βαδίζει. Εκεί μπορεί να χρειαστεί μια μικρή ή μεγαλύτερη διόρθωση, γιατί μπορεί να εμφανιστούν στο δρόμο μας κάποιες ευκαιρίες, τις οποίες να μην τις δούμε, αν έχουμε εκεί παροπίδες και προχωράμε σε ένα δρόμο αυτόν που ξέρουμε. 3 μπαστούνι, μια εξαιρετική κάρτα, παιδιά, για τα επαγγελματικά, εξαιρετικότατη, η οποία είναι, τα τριάρια στην ταρό είναι κάρτες δημιουργικότητας. Φαίνεται εδώ σαν να έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε για μια εργασία και τώρα αυτό θα αναγνωριστεί. Πάντοτε η κάρτα προϋποθέτει σκληρή δουλειά, αλλά έρχονται και τα αποτελέσματα. Μπορεί να έχετε ακόμα και μία πρόταση για εργασία στο εξωτερικό. 4 μπαστούνι, καταπληκτικές ενέργειες, παιδιά. Καταπληκτικές. Εδώ έχουμε την κάρτα της θεμελίωσης. Πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς θα βρείτε δουλειά, αν ψάχνετε για δουλειά. Κάποιοι μπορεί να δεχτείτε κάποιες πρόταση γάμου. Να προχωρήσετε κάποιες άλλες στις σχέσεις σας σε ένα επόμενο στάδιο, όχι απαραίτητα γάμο, ίσως συγκατοίκηση. Κάποιοι μπορεί να αγοράσετε σπίτι ή να μετακομίσετε. Σε κάθε περίπτωση πάντως έχουμε πολύ ωραίες εδώ, εξαιρετικές, παιδιά, ενέργειες. Είμαι ενθουσιασμένη. Για πάμε να δούμε. Οκ, για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε εδώ. Βασιλιάς κούπα και 8 κούπα, μάλιστα. Ζόρια. Λοιπόν, τουλάχιστον για κάποιους από εσάς, έτσι, ίσως. Έχουμε το βασιλιά κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού.
Πέρα όμως από τα ζώδια, εδώ έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει έτσι, γιατί για μένα δεν ταιριάζει καθόλου αυτή η αντιστοιχία, το λέω κάθε φορά, αλλά εν πάση περιπτώσει, δηλαδή οι σκορπιοί δεν είναι παθητικοί άνθρωποι. Οι κούπες είναι παθητικές. Δεν έχουν τη δράση, τη διεκδίκηση. Ένας σκορπιός πάντοτε διεκδικεί αυτά που θέλει, με τα ελάχιστα που ξέρω. Δεν είμαι αστρολόγος, αλλά whatever. Λοιπόν, δεν ξέρω, κάποιοι αγαπάτε πολύ, πολύ όμως, κάποιον άνθρωπο που έχει φύγει, παιδιά, από τη ζωή σας, έτσι, έχει φύγει, δεν είστε μαζί. Πω. Λοιπόν, τώρα, εδώ υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα με το 9 σπαθί που έχουμε εδώ και επειδή έχουμε και φιγούρα δίπλα, να ανακατεύτηκαν κάποιοι τρίτοι σε αυτή τη σχέση και είτε ηθελημένα είτε αθέλητα να έκαναν ζημιά και να σας χώρισαν. 5 μπαστούνι, πρόσφατο παρελθόν. Νιώσατε πολύ ανταγωνιστικά και το θεωρώ πολύ λογικό, γιατί μπορεί να έχει παίξει ρόλο και κάποιο τρίτο πρόσωπο που μπήκε στη σχέση ανάμεσά σας. Πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση? Μάλιστα, οδηγείται σε έναν καταπράσινο ακόλουθο πεντάκτηνο. Ένα νέο ξεκίνημα λοιπόν έρχεται, για να δούμε με ποιον ή με ποιαν θα είναι ή πώς, τι θα γίνει, μέλλον. Παιδιά, δύσκολες ενέργειες έχουμε εδώ. Τι γίνεται? Έχουμε εδώ την κάρτα του διαβόλου, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρού. Τώρα το θέμα είναι το εξής εδώ. Ο διάβολος δηλώνει την... θα τη βρω τη λέξη, συγχωρέστε με. Λοιπόν, τον εγκλωβισμό σε μία δύσκολη κατάσταση. Είναι οτιδήποτε μπορεί να κρατά έναν άνθρωπο εγκλωβισμένο και να τον κάνει να φαίνεται ανίσχυρος. Εδώ λοιπόν η κάρτα μπορεί να αναφέρεται σε εθισμούς, σε αιμονές. Οι εθισμοί δεν είναι μόνο στις ουσίες. Είναι στο φαγητό, είναι στην εργασία, εργασιομανία, στον υπερκαταναλωτισμό, γιατί η κάρτα έχει και πολύ μεγάλη υπερβολή στα πάντα. Καθώς επίσης και δύσκολα συναισθήματα, έτσι, γιατί ένας άνθρωπος που νιώθει ότι είναι εγκλωβισμένος μέσα σε μια δύσκολη κατάσταση, είναι πάρα πολύ λογικό ότι νιώθει θυμό, πολύ μεγάλο θυμό. Να θυμάστε ότι μπορείτε να ξεφύγετε, από ό,τι και αν είναι αυτό. Μπορεί επίσης, και το θεωρώ πολύ σημαντικό, γι' αυτό θα το αναφέρω, είναι μια κάρτα που έχει ταυτιστεί με τους τοξικούς ανθρώπους και ιδιαιτέρως με τους νάρκισσους. Προσέξτε λοιπόν πάρα πολύ, επειδή είναι μια μελλοντική κάρτα, μην τυχόν και γνωρίσετε κάποιον άνθρωπο που κάτι μέσα σας λέει φύγε τρέχοντας, αλλά παράλληλα εσείς νιώθετε μια ακατανίκητη έλξη προς αυτόν τον άνθρωπο. Είναι ένα από τα χαρακτηριστικά. Σε κάθε περίπτωση αυτό που έχω να σας πω είναι ότι έχετε τη δύναμη να ξεφύγετε από οτιδήποτε είναι αυτό που μπορεί να σας κάνει να φαίνεστε ανίσχυροι, αδύναμοι και ότι είστε έρμεα. Σαφώς έχετε τη δύναμη, μπορείτε, αρκεί να το πιστέψετε εσείς οι ίδιοι. Πάμε να δούμε πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Wow! Τι να πω εδώ ρε παιδιά, τι να πω, αγάπη παντού. Μία υπέροχη κάρτα, τρυφερή, ευαίσθητη, αγάπη, μια καινούρια αγάπη. Είναι αυτό που έτσι πρόσφατα σχετικά έχω πει και το έχω πει 2, 3, 5, 10 φορές, ότι αγάπη δεν είναι μόνο αγαπώ, ξέρω εγώ, τι να πω τώρα, αγαπώ τα παιδιά μου, π.χ. Ο άνθρωπος που αγαπά πραγματικά είναι ολόκληρος, είναι αγάπη.
Το δείχνει σε κάθε του έκφραση, σε κάθε του πράξη. Αγαπά και σέβεται το περιβάλλον. Αγαπά και σέβεται κάθε έναν άνθρωπο. Είτε είναι πολιτής σε ένα μαγαζί που πάει να ψωνίσει, γιατί δυστυχώς υπάρχουν άνθρωποι που δεν φέρονται όμορφα σε αυτούς τους εργαζόμενους, είτε είναι σερβιτόρος. Δεν υπάρχει, έτσι δυστυχώς, σε μια πολύ μεγάλη έκταση ανθρώπων, δεν υπάρχει ο σεβασμός, παιδιά, έχει χαθεί. Δεν έχει σημασία πόσο χρονών είμαι εγώ και πόσο είναι ο σερβιτόρος. Είναι ένα παιδί που κάνει τη δουλειά του και οφείλω να τον σέβομαι, αν σέβομαι τον εαυτό μου. Δεν θα πω άλλα γιατί μπορεί να μιλάω 2 ώρες εγώ, δεν είναι πρόβλημα για μένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Στο περιβάλλον σας κάποιος θέλει να κάνει πολύ γενναία ξεκαθαρίσματα και όλη η ιστορία, παιδιά μου, εδώ περιπλέκεται σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον και να κάνω προσωπικό σε κάποιον αναφορικά με μια ερωτική υπόθεση. Εδώ λοιπόν στο περιβάλλον σας είναι σαφέστατο ότι κάποιος άνθρωπος σας έχει χωρίσει, έχουν γίνει ξεκαθαρίσματα ανάμεσά σας, το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό και εκεί μένει για να δούμε αυτή την κάρτα, γιατί το χωρισμό, την αποχώρηση την έχουμε δει ήδη. Για να το ξαναδούμε αυτό στο περιβάλλον σας σημαίνει ότι εκεί μένει εκεί. Πάμε να δούμε ελπίδες ή φόβους. Εντάξει. Τώρα εδώ δεν σας πιάνει κανένας. Έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή και φυσικά είναι ελπίδες και όχι φόβοι αυτή η κάρτα. Μια εξαιρετικότατη κάρτα. Πιστέψτε το και θα φτάσετε εδώ. Είναι το α και το ω, είναι πώς νιώθουμε εμείς μέσα μας. Τι αισθανόμαστε εμείς για εμάς. Γιατί όταν εμείς πιστεύουμε ότι είμαστε ήρωες και νικητές, αυτό πιστεύουν και όλοι οι υπόλοιποι. Και μπορεί να είναι από το πιο μικρό, από την πιο μικρή επιτυχία, μέχρι τη μεγαλύτερη. Άρα πιστέψτε το. Ναι, σας ανήκει η επιτυχία. Γιατί να μην σας ανήκει. Και σας ανήκει και σας αξίζει. Wow! Εντάξει παιδιά, έχουμε πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Εντάξει, μου έβγαλε λίγο την ψυχή εδώ. Με δύσκολες κάρτες και ζόρια, αλλά κλείνουμε με ένα τρελό. Και χαίρομαι τόσο πάρα πολύ που έχουμε αυτό το αποτέλεσμα πάνω στο άνοιγμα της καινούριας σελήνης. Που ακριβώς αυτό είναι η καινούρια σελήνη, καινούρια ξεκινήματα, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά χαίρομαι πολύ, γιατί φύγαμε, αν θέλετε, και από το αυστηρά, το αυστηρά ερωτικό, που έχουμε από την αρχή που ξεκίνησα το άνοιγμα, μία ερωτική ιστορία η οποία για μένα εδώ τουλάχιστον, σύμφωνα με το άνοιγμα, δεν έχει ελπίδες. Δεν έχει ελπίδες. Εγώ το βλέπω να έχει κλείσει αυτή η υπόθεση. Και προχωράτε μπροστά τη ζωή σας με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Καταπληκτικές. Μην ξεχνάτε, εδώ τώρα έχουμε αυτή την καινούρια σελήνη σήμερα που είναι θετική και γενναιόδορη. Ονειρευτείτε τι θέλετε να πετύχετε, βάλτε τους στόχους σας και θα μπορέσετε πραγματικά να τους εξελίξετε, να τους κάνετε πραγματικότητα. Ακόμα και αν είναι κάτι που μπορεί να σας φαντάζει τρελό. Και ξέρετε κάτι, πόσο πολύ ταιριάζει ο τρελός με την ενέργεια της καινούριας σελήνης. Γιατί αν θυμάστε, σας διάβασα ότι καλό είναι κάποιες φορές να βγαίνουμε από τη ζώνη ασφαλείας μας και να παίρνουμε μικρά ρίσκα στην αρχή, τα οποία να περιμένουμε να δούμε τι αποτέλεσμα θα έχουν
και μετά πάμε παρακάτω. Πολύ πολύ μεγάλος συντονισμός, ένα εξαιρετικό άνοιγμα στην κατάληξή του και πάμε να συνοψίσουμε. Θεωρώ ότι είστε πολύ στεναχωρημένοι, θλιμμένοι από έναν χωρισμό που έχετε βιώσει και να ξέρετε ότι μάλλον έχουν ανακατευτεί τρίτα πρόσωπα που είτε ηθελημένα είτε αθέλητα έχουν φέρει αυτόν τον χωρισμό. Είναι πολύ λογικό, μετά από το χωρισμό νιώσατε ανταγωνισμό. Γιατί έγινε αυτό, πώς έγινε αυτό. Εδώ μου φαίνεται ότι θα εμφανιστεί ένα καινούριο άνοιγμα στη ζωή σας, ένα καινούριο ξεκίνημα, αλλά υπάρχει και άλλη ερμηνεία της κάρτας πολύ σημαντική. Προσέξτε, μην επαναλάβετε λάθη του παρελθόντος. Γιατί πολλές φορές η κάρτα εμφανίζεται να χτυπήσει ένα καμπανάκι και να πει ότι πρόσεξε, γιατί πας να ξανακάνεις το ίδιο λάθος. Δεν έχεις πάρει το μάθημά σου και αυτό βέβαια ποτέ δεν μπορεί να έχει ένα θετικό αποτέλεσμα. Εσείς, ο καθένας σας, μόνος του και μόνη της, θα σκεφτείτε, θα συσκεφτείτε με τον εαυτό σας και θα βγάλετε τα συμπεράσματά σας και θα πράξετε ανάλογα όπως θέλει ο καθένας σας. Εδώ έχουμε λοιπόν την κάρτα του διαβόλου, μελλοντική κάρτα, μπορείτε να ξεφύγετε. Τόσο απλά και τόσο λιτά. Λοιπόν, άσος κούπα, εσείς είστε αγάπη, φροντίστε αυτή την αγάπη που είστε, να μην αφήνετε κανέναν να σας την τσαλαπατάει. Λοιπόν, στο περιβάλλον σας κάποιος έχει πάρει τις αποφάσεις του, τα έχει δει όλα υπό το πρίσμα της λογικής, έχει κάνει τα ξεκαθαρίσματά του ή τα ξεκαθαρίσματά της και από εδώ πάνε κι άλλοι. Ελπίδες ή φόβοι, θέλω να νικήσω και μου αξίζει νίκη, εκεί θα μείνετε. Θέλω να νικήσω, μου αξίζει νίκη και κάνω το καλύτερο που μπορώ προκειμένου να το πετύχω και έχουμε εδώ και τον υπέροχο τρελό να κλείσουμε αυτό το άνοιγμα, το εξαιρετικό, με καινούρια ξεκινήματα, με ρίσκα και με ό,τι γουστάρει ο καθένας μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Καλή και ευλογημένη καινούρια σελήνη σε όλους μας, να μας φέρει τη δύναμη να διεκδικήσουμε αυτά που θέλουμε και να κάνουμε υπέροχα καινούρια ξεκινήματα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.